Την περασμένη σεζόν, ο Ανδρέας Ντόι έκανε το επαγγελματικό του ντεμπούντο με τον Μίτσελ να ξαφνιάζει άπαντες με την επιλογή του να ξεκινήσει τον νεαρό στην αναμέτρηση με τον Όφη στην Κρήτη ως βασικό. Ο Ανδρέας έκτοτε μπορεί να έπαιζε center back και η θέση του να ήταν η μεσαία γραμμή. Ωστόσο, η πορεία του ήταν κάτι παραπάνω από εξαιρετική. Λέων, μετά την πρώτη του χρονιά, δείχνει έτοιμος να ξεχωρίσει ακόμα περισσότερο. Ο Diego Martínez τον έχει χρησιμοποιήσει για δύο ημίχρονα στα φιλικά ως εξάρι και δείχνει να παίζει με τρομερή άνεση. Δεν αγχώνεται, αλλάζει την μπάλα με τη μία και αναπτύσσει ωραία το παιχνίδι. Είναι άγνωστο το τι ετοιμάζει ο Ισπανός τεχνικός για τον Ντόι, αλλά είναι σίγουρο ότι θα έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στην ομάδα. Ο Ολυμπιακός Β, όπως είναι λογικό, ενισχύεται και αυτό εν ώψη της νέας αγωνιστικής περιόδου. Με τον Γιώργο Τανούλη, οι Ερυθρόλευκοι επένδυσαν και σε έναν ακόμη Τανούλη. Μιλάμε για τον αδερφό του νεαρού σέντερ. Ο νεαρός αμυντικός είναι γεννημένος το 2005 και έχει ύψος 1,90. Αγωνίζεται σαν κεντρικός αμυντικός και από τότε που ήταν μικρό παιδί βρίσκεται στις ακαδημίες του Άρη. Τη χρονιά που πέρασε είχε 19 εμφανίσεις και 3 γκολ στο πρωτάθλημα K19 της Super League. Ένα εξαιρετικό ταλέντο που σίγουρα ο Αριέλη Μπαγάσα κάτι θα έχει δει σε αυτόν.